Την Ολυμπιακό που με όλα αυτά τα προβλήματα καταφέρνει και παίρνει αποτελέσματα και παίζει έτσι με ψυχή. Γιατί? Ποιο είναι το μυστικό που ο Ολυμπιακός με όλα αυτά τα προβλήματα καταφέρνει και παίζει με πάθος και ξεπερνάει όλες τις αδυναμίες και παίρνει τα αποτελέσματα. Όλοι νομίζουν κάθε φορά ότι ένα παιχνίδι με μισή ομάδα θα έχει κατάληξη άσχημη για τον Ολυμπιακό και τελικά αποδεικνύει το αντίθετο. Είναι η μεγαλύτερη ομάδα του Παρθένου, γι' αυτό και τόσα χρόνια κερδίζει. Είτε είναι καλά είτε όχι, κερδίζει. Το έδειξε προχτές ότι ερχόταν από 2 παιχνίδια Ηρακλής και Γιάννηνα που δεν γινόταν αυτό παλιά, δηλαδή να χάνεις πόντους στο 90 με ομάδες πιο μικρές, και έδειξε χθες στο ντέρμπι ότι συνεχίζει να είναι ο πρώτος εδώ στην Ελλάδα. Παρόλο όλα αυτά που είπες, κερδίζει τελεπινά. Όταν πρέπει να κερδίζει, κερδίζει. Το κεφάλαιο εθνική, όλοι περιμέναμε κάποια στιγμή να σε δούμε στην εθνική Ελλάδα. Δεν γινόταν. Είχα 2 Ουρουγουάι και Μεξικό να πάω. Δεν γινόταν. Δηλαδή νομίζω ότι δεν ήταν το σωστό να είμαι στην Ελλάδα. Όταν έχω γεννήθει στο Μεξικό, έχω μεγαλώσει στην Ουρουγουάι και με θέλανε. Αυτό που σου είπα, άμα δεν με θέλανε, μπορεί να σκεφτόμουν την Ελλάδα. Όχι ότι δεν ήθελα, απλά δεν θα ήταν σωστό. Σκεφτόμαστε τώρα ότι θα έχεις πάρει ένα ευρωπαϊκό ίσως και ότι τώρα θα ήσουν στο Μουντιάλ με την Εθνική Ελλάδος. Ναι, ότι θα ήμουν δεν ξέρω, γιατί και στο Μεξικό, η Μεξικό προκρίθηκε για το παγκόσμιο πιο νωρίς από την Ελλάδα, άρα και πάλι θα είναι στο Μουντιάλ. Και Ουρουγουάι προκρίθηκε, και οι 3 είναι μέσα. Δεν το ήξερα τότε ότι η Ελλάδα θα πάρει ευρωπαϊκό. Και εμείς με το Μεξικό πήγαμε στην Κόπα Αμέρικα και βγήκαμε τρίτη εκεί. Δηλαδή ουσιαστικά πρώτη βγήκαμε, γιατί η Αργεντινή και η Βραζιλία βγήκαμε από μπροστά μας, που είναι οι καλύτεροι στον κόσμο. Εθνική, άμα βλέπεις εθνική, ο Μεξικός είναι ποδοσφαιρικά πάρα πολύ πιο πάνω. Παιχτικά και γήπεδους και οργάνωση και όλα. Είναι μια χώρα που δεν φαίνεται γιατί είναι στην Αμερική, αλλά είναι πάρα πολύ καλή. Γι' αυτό τον λόγο. Και έχει ανοίξει και αγορά, έρχονται αρκετοί Μεξικάνοι. Τώρα, γι' αυτό τον λόγο δεν έβλεπες ποτέ Μεξικάνους να έρχονται εδώ. Γιατί εκεί τους πληρώνουν καλά, είναι στη χώρα τους, είναι όπως στην Ελλάδα και το καιρό και αυτά, και δεν φεύγουν. Και παίζουν και στην Εθνική, άρα. Με τον Νότο Ρεχάκελ έχεις μιλήσει ποτέ? Όχι, όχι ποτέ.